Ξέρεις τι μου πέρασε από το μυαλό? Ούψ. Τι μου ήρθε στο μυαλό? Ούψ. 2 εκφράσεις. Μου ήρθε στο μυαλό. Μου ήρθε στο μυαλό μετά από αυτό το βίντεο που είδα ότι σου άρεσε με τη λέξη της ημέρας που ήταν η λέξη κόπος και σου πρότεινα διάφορες εκφράσεις μαζί με τη λέξη κόπο που λέμε καθημερινά στα ελληνικά, αλλά που λες και εσύ στη γλώσσα σου με την αντίστοιχη λέξη στη δική σου γλώσσα, να σου πω εκφράσεις με βάση τα μέλη του σώματος που και αυτές είμαι σίγουρη ότι έχεις και εσύ στη δική σου γλώσσα. Έτσι θα κάνω μία σειρά από 5, 6, ίσως και παραπάνω βίντεο, όπου θα σου προτείνω μία λέξη, ένα μέλος του σώματος και διάφορες εκφράσεις γύρω από αυτή τη λέξη, που πάλι είναι σούπερ χρήσιμες και υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να τις ακούσεις καθημερινά. Και σήμερα, μιας και μου πέρασε από το μυαλό να κάνω αυτό το βίντεο, θα σου πω διάφορες εκφράσεις και προτάσεις που θα χρησιμοποιήσεις όταν θα έρθεις στην Ελλάδα με τη λέξη μυαλό. Και ξεκινάω με την έκφραση «μου ήρθε στο μυαλό». Δηλαδή, κάτι που πέρασε από το μυαλό μου σαν ιδέα, προκειμένου είτε να δώσω μία λύση σε ένα πρόβλημά μου, είτε να υλοποιήσω, να πραγματοποιήσω ένα στόχο κτλ. Πάμε τα παραδείγματα, μην χάνουμε χρόνο. Πρώτο παράδειγμα, ξαφνικά μου ήρθε στο μυαλό μία ωραία ιδέα για ένα βίντεο. Όπως αυτό που κάνω τώρα. Δεύτερο παράδειγμα, μόλις άκουσα αυτό το τραγούδι, μου ήρθε στο μυαλό όλη η παιδική μου ηλικία. Πάμε και ένα τρίτο. Την ώρα του μαθήματος δεν μου ήρθε στο μυαλό η κατάλληλη απάντηση. Μου ήρθε μετά. Πόσες φορές μας συμβαίνει αυτό, Για πες μου στα σχόλια. Δεύτερη έκφραση με τη λέξη της ημέρας, τη λέξη μυαλό. Βάζω κάτι στο μυαλό μου που σημαίνει παίρνω μία απόφαση. Πρώτο παράδειγμα, άμα βάλει κάτι στο μυαλό της, τελείωσε. Πρέπει να το κάνει οπωσδήποτε. Δύσκολα αλλάζει γνώμη. Από την ώρα που έβαλα στο μυαλό μου ότι θέλω να κάνω αυτό το ταξίδι, τελείωσε. Θα βρω τον τρόπο να το πραγματοποιήσω. Τώρα θα σου πω και την έκφραση βάζω μυαλό, που εδώ δεν σημαίνει παίρνω απόφαση, αλλά οριμάζω, γίνομαι πιο συνετός, πιο συνετή. Για παράδειγμα, μετά από αυτό το ατύχημα έβαλε επιτέλους μυαλό και δεν τρέχει με το αυτοκίνητο. Δεύτερο παράδειγμα, επιτέλους έβαλε μυαλό και άρχισε να διαβάζει. Πλησιάζουν οι εξετάσεις. Άλλη έκφραση, δεν πάει στο μυαλό μου. Πάρα πολύ συνηθισμένη, πολύ χρήσιμη, θα την ακούσεις, ότι δεν μπορώ να το φανταστώ, δεν μου έρχεται στο μυαλό μου. Πρώτο παράδειγμα, δεν μου πάει στο μυαλό ότι είπε τέτοιο ψέμα. Δεύτερο παράδειγμα, όταν έκανε εκείνη την ερώτηση, δεν μου πήγε το μυαλό ότι έψαχνε να αποσπάσει πληροφορίες. Άλλη έκφραση, έχω το μυαλό μου αλλού, που σημαίνει δεν είμαι συγκεντρωμένος, δεν είμαι συγκεντρωμένη σε αυτό που μου λένε, σε αυτό που μου ζητούν ή οτιδήποτε. Γιατί απλά δεν προσέχω, άλλα πράγματα με απασχολούν. Πρώτο παράδειγμα, είτε του μιλάω είτε όχι, δεν μ' ακούει, έχει το μυαλό του αλλού. Δεύτερο παράδειγμα, τι, σου το είπα, πώς δεν σου το είπα, αλλά εσύ είχες το μυαλό σου αλλού, δεν μ' άκουσες. Άλλη χρήσιμη έκφραση και φυσικά θα την ακούσεις και αυτή και θα την πεις και εσύ, το έχω στο μυαλό μου. Εναλλακτικά μπορεί να ακούσεις το έχω κατά νου. Δηλαδή, το σκέφτομαι, το θυμάμαι. Πρώτο παράδειγμα,
Πρόσεξε, μην ξεχάσεις να αφήσεις το παντελόνι μου στη μοδίστρα για να μου το στενέψει. Ναι, το έχω στο μυαλό μου. Μην ανησυχείς. Θέλει τόσο πολύ να αγοράσει αυτό το σπίτι που το έχει συνέχεια στο μυαλό της. Πάμε στο κόβει το μυαλό. Μου κόβει ή δεν μου κόβει. Πάρα πολύ χρήσιμη. Και αυτή θα την ακούσεις. Μη σου πω, είναι από αυτές που θα τις ακούσεις πάρα πολύ συχνά όταν θέλουμε να πούμε ότι κάποιος είναι έξυπνος, στροφάρι που λέμε, αλλά μπορεί και το αντίθετο. Μπορεί να το πεις με άρνηση. Για παράδειγμα, ξεκινάω από την άρνηση. Του το έχω πει, του το έχω εξηγήσει, αλλά δεν κόβει το μυαλό. Πάλι θα την πατήσει. Δεύτερο παράδειγμα, θετικό αυτή τη φορά, η ανιψιά μου, αν και πολύ μικρή, της κόβει, ξέρει να προστατεύεται. Προτελευταία έκφραση για σήμερα. Ξέχασα μία βασική. Πήραν τα μυαλά του ή τα μυαλά της αέρα. Φοβερή έκφραση. Θα την ακούσεις πάρα πολύ. Που σημαίνει ότι ο άνθρωπος που έχουν πάρει τα μυαλά του αέρα είναι αλαζόνας. Έχει καβαλήσει το καλάμι, ναι, εναλλακτική έκφραση, δηλαδή εγωιστής αλαζόνας και νομίζει ότι είναι κάποιος. Πρώτο παράδειγμα, από τότε που έγινε διάσημη, πήραν τα μυαλά της αέρα. Δεύτερο παράδειγμα, από τότε που αγόρασε αυτή την αμαξάρα, πήραν τα μυαλά του αέρα. Νομίζει ότι ο δρόμος του ανήκει. Πολύ συχνό φαινόμενο στην Ελλάδα. Έτσι δεν είναι, συμπατριώτες μου? Πάμε και την τελευταία. Χάνω το μυαλό μου. Πρέπει και εσύ να λες κάτι αντίστοιχο στη δική σου γλώσσα, που σημαίνει πανικοβάλλομαι, τρελαίνομαι, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Για παράδειγμα, μόλις την είδε να αγκαλιάζει αυτόν τον άντρα, έχασε το μυαλό του. Δεν θα το σχολιάσω περαιτέρω, το σταματάω εδώ. Έτοιμη είμαι να πω την ατάκα μου. Δεύτερο παράδειγμα, οι θαυμάστριές του μόλις τον είδαν, έχασαν το μυαλό τους και άρχισαν να ουρλιάζουν. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο. Πες μου στα σχόλια αν το βρήκες χρήσιμο και αν θέλεις να συνεχίσω αυτή τη σειρά. Φυσικά, το επόμενο βίντεο δεν θα αφορά τη λέξη της ημέρας. Θα το κάνω δηλαδή μια φορά το μήνα. Για να έχουμε ποικιλία, να μην βαριόμαστε. Άλλωστε σου χρωστάω και το φιλοσοφικό βίντεο της ημέρας. Θα έρθει και αυτό. Οπότε να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και αυτούς που αγαπάς και θα σε δω την επόμενη φορά.